Γεια! Για άλλη μια φορά. Κάτω εγώ εδώ πέρα και πάμε να ξαναπαίξουμε. Και να τους σχέσουμε όλους. Λοιπόν, πάμε. Ωραία. Τέταρτο πάρκ, νομίζω. Τέταρτο πάρκ, ναι. Με Chelsea, με hack και με μεγάλο πίνημα και shoot. Και πάμε για να του... Θα βάλει αυτό το γκολ, κοιτάξτε αυτό το γκολ, έλα ρε. Για να μιλάνε συνήθως βάζει αυτό το γκολ. Μ' αρέσει να βάζω το κρέμα. Στά. Δεν να βάλει και ξέρεις, το τέρμα. Τώρα δεν είναι ένα τέρμα. Το τέρμα είναι ένα βμένο. Το ίδιο είναι. Τελείωνα. Το ένα μάτς είναι 1 και 25 περίπου με τα γκολ που βάζω. Γιατί τα γκολ σου χαλάνε 3-4. Ωραία. Θα τερματίσω που θα πάει. Θα τερματίσω καμιά μέρα. Ένα γκολ μέσα σε 2-4. Όχι έτσι. Κοιτάξτε το γκολάρα τώρα. Κοιτάξτε. Θα μπει γκολάρα, κοιτάξτε. Είδατε το έλεγα γκολάρα. Ναι, γκολάρα, πήραμε το ευρωπαϊκό. Όποτε γύρισα πίσω. Έλα. Κολοφαρδοσόλη. Κολοφαρδοσέβερ. Ωραία. One, two, three. Γκολ! Γκολ! Έφαγε το μπα. Χαλάσουμε λίγο το χρόνο. Τέλος πάντων. Ανέβηκα εδώ πάνω, παιδιά. Φιτ. Έτσι μπράβο. Μάτσε, γίνεται, ωραία, χάσαμε. Και μικρό γκολ να έχω. Γκολ, πάλι χάμε. Πάντα.
μάτσα είναι τόσο δύσκολο για μένα. Μάτσα δεν μπορώ να το κάνω. Αφού παίζω δεύτερη φορά με τη μάτσα, σημαίνει ότι όπου δεν τελειώνω. Έχω δηλαδή κάνα 10 μάτσα ακόμα και εκεί πέρα, εντάξει. Λίγα. Τώρα θα γυρίσει έτσι αλλιώς. Ορίστε, άρχισα από τώρα. Αλλά αν μου βάλει τα 2 γκολ στο τέλος, τέλος. Εδώ. Λουλ! Δεν έκλεισα. What the? Παιδιά είμαι τέλος πάντων, έλεος. Λοιπόν, δολάρ. Ναι. Γιούρια! Τι είναι το Everton, μου βάλε γκολ και όποιος μου δίνω κώδικα μου. Ναι, έρχεται! Γκολ! Αυτά. Δεν κάνω το βίντεο που να το τελειώνει και αυτό. Βλέπω ότι δεν ένα. Ωραία! Οπότε θέλετε να μου πείτε για ένα άλλο παιχνίδι να κάνω κάτι, αλλά ίντερνετ και όχι multiplayer εννοείται. Μπορώ να σου φτιάξω κάτι. Και με πληρωμή δεν θα πάει safe, γιατί τόσο πρέπει να φτιάξω ένα κάτι. Απλά το έχω και εγώ τα που θα κάνω. Φτιάξω με τη βοήθειά σας, φτιάχνω και αυτό που θέλετε. Πολύ απλά. Θα γράψω και το Skype μου. Πολύ απλά. Και θα βγάλω live stream στο Twitch. Πολύ σημαντικό. Σάββατα, λογικά Παρασκευής και Σάββατα. Κυριακές δεν μπορώ. Ποτέ Κυριακή όμως ούτε... Κυριακή. Για το βίντεο θα τελειώσει σε αυτό το μάτς. Τι βάζω για γκολς. Το πιάσε ο άτιμος. Ωραία, και πάλι. Και τελειώνει εδώ πέρα το βίντεο του part 4, δεν ξέρω. Του 4 ή του 5 δεν ξέρω. Ήταν μια κίνηση από ένα φίλο. Γιατί αυτό όταν τελειώσει το βίντεο, δηλαδή σε ένα 40 λεπτά. Να σου βγάλω και ένα βίντεο και να δείτε τι έχει έξω στο Minecraft. Αλλά το βλέπουν παιδιά που ξέρετε δεν είναι και τόσο φασίλες. Παιδιά που δεν τα λένε στη μάνα τους. Οκ, τα λέμε ξανά το άλλο Σάββατο μάλλον. Τέλος πάντων, αυτά ήταν για σήμερα. Άρ και γεια σας.